Γράμματα! Το γρήγορα! Το έλεγα πάλι, το μας έλεγα. Και κάντε λίγο ησυχία! Λίγο ησυχία ο Γρηγόρης! Πάλι! Σε βαρεθήκαμε ρε Γρηγόρη! Πρώτο πλάνο πράγμα! Είμαστε οι άνθρωποι που δώσαμε τα φώτα του πολιτισμού στον κόσμο και απόμκαμε με το δατή στο χέρι και καπνείς και όλα στο έργο και δεν βλέπουμε μπροστά μας να Πάντως στην Ολυμπιάδα θα την φέρουμε, τώρα που θα την εστάμε. Δεν μας αφήσει να φάμε. Δεν μας αφήσει να φάμε. Δεν θα παίρνει. Κύριε Μίσια, θα κλέψετε την παράσταση. Σούπα, αγόρι μου, το σούπα. Έχω ένα μαυράκι εκεί. Εμένα βλέπεις. Εγώ βλέπω πως ένα βλέπω να κάνω. Έχει ώρα πολλά. Να την κανόνεις το μάτσουλα. Άμα ζήσε μετά η πόλη τι μας θέλεις, όλα. Καμιά πύρα, καμιά πύρα. Αλλά πήρε με τα καλά να δεν μας Μόνο εγώ δεν φταίω. τα πέρδεψα εγώ, άρα. Μόνο εγώ δεν είχα σύνει. Ξεπερδεύομαι λιγάκι. Έχεις κάτι μετά. Θα τους πάρεις ένα σαν τι σόου είναι. Ναι, αυτό το πάω την απόσταση. Ως συνήθως. Προσέξτε να μην βγάλετε κανένα μάτι με τα πυρόνια τώρα. Ούτε τα 45. Τα 45. Εύκολα μπορώ να πάρω. Απλώς παρουσίασα τις αμυνές σήμερα αυτό το πιο σίγουρα κάπου, αλλά αυτή είναι πιο απαντημένη. Γι' αυτό και το Μήπως πήρατε? Σας έδωσε ο Νίκος? Μας έδωσε ο Νίκος από εδώ όλοι. Δώσε μια καβάτζα. Για 2 άτομα θέλω. Να ρωτήσω και αγόρι. 10 χρόνια.
σας επιτρέψουν οι γυναίκες σας να ξαναρθείτε, γιατί εγώ δεν βλέπω ζωντάνια. Εσείς απλώς βγήκατε για να πάτε τις γυναίκες σας. Να ρωτήσουμε ένα αρένον εκεί πέρα, δυο κλασικά και δυο πρακτικά ήταν ένα πρακτικό. Δυο ήταν 130, 140, ένας στόλος από αυτοκίνητα όλο αρένον έλεγε αυτά τα παιδιά θα παντρευτούνε. Δάσκαλε που δίδασκες. Δηλαδή το ψυχολογικό πρόβλημα ήταν ότι είχαμε να κάνουμε με όλο αρένον. Αυτό το πράγμα, άμα το έχετε δει σε κινηματογραφικό έργο με το Στάιγκερ, άμα κάνεις όλο με αρένον, αποκτάς μια ψυχοθύριση. Αυτή που είναι ανήπαντοι είναι πολύ αρενοφοί. Όχι όλους, περάσατε και από βοηθές και μετά και το κάτι δεν πάει καλά. Ο Ρώτης θα είχε δεν πατρεύει τελικά, ήταν οδοκίας. Ο Νίκος δεν είχε πρόβλημα γιατί έκανε παρέα με τον Γρηγόρη τότε. Κάρτα ποιος δεν έχει ρε παιδιά. Κάρτα λέω. Το συγκρότημα θα τα ακούσουμε. Γιάννη, πού είσαι Γιάννη. Σταυρακόπουλος. Σταυρακόπουλος. Πού είσαι ρε παιδάκι μου. Κρύβεται. Κάτω το τραπέζι είναι, πού είναι. Δηλαδή χάθηκατε ελληνικά τραγούδια ρε παιδιά. Κάτσε ρε παιδάκι μου. Κάτσε ρε Κώστα. Όχι, εντάξει, αυτό δεν μ' άρεσε. Δεν μ' άρεσε, πώς το κάνω. Γιάννη, πού είμαι. Με το πράγμα λέει, πέσανε το ελληνικό δύο τύποι πριν προλάβουν να καταλάβουν ότι ήταν με το τόρνι. Μια μέρα πέσανε στον Grand Palais δύο τύποι. Πες καλή καραφλακό. Μπορείς να καταλάβεις τι έγινε. Δεν καταλάβεις. Βόκι μου σου. Ήσουν το ίδαλμά μου και έγινα δόκι. Ήσουν το ίδαλμά μου και έγινα δόκι. Αγάπη, καλό ικανό, σήμερα πήρα το πρώτο καβλί. Μ' άρεσε τόσο πολύ. Πίσω μου στο Με φαίνεται λέτε πάει τραγούδια αρένα. Μια φορά το κέρδισα στο πιλιάρδο, δεν το ξεχάσω. Ήμασταν 13 χρόνων. Εσύ τι δουλειά έχεις εδώ. Γίναμε στο δερί του πιλιάρδο. Καλά ρε παιδί, έρχεσαι στο μαγαζί και παίρνεις μολιά. Το παίρνω 4 ώρες στο πιλιάρδο. Και να σχεδόν τι έχασα. Στο Σικάγο βρήκα και το τέτοιο. Δεν το ξέρω. Αυτούς ξέρω μαζί. Τα σοκατάκια και έτυχε να κοιμηθούμε και πάλι να κοιμηθούμε από αυτήν. Να κοιμηθώ. Και ωραίος και ήταν μια καιρά να τον κολούσαν και τα λοιπά. Έλα κάτω τον είχες μαϊκές και μοιρεμένες. Ναι, αυτό. Ήρθε και το μικρόφωνο. Πάρ' το αυτό και ξεκίνα. Άντε, το πήρε το πράγμα. Όχι κοντά όμως, από μακριά αυτά έχουν υψηλή συχνότητα έχουν αυτά. Και αυτό σου ειδικό είναι Αλκιβιάδη μου. Βάλ' το κοντά στο... Βάλ' το κοντά στην κιθάρα. Βάλ' το κοντά στην κιθάρα. Πιάσ' το μπροστά. Να το βάλουμε. Πού? Εδώ. Εγώ με το Χριστό δεν ξέρω τραγούδια τώρα άμα δεν... Τραγουδάτε είναι να ακούω εγώ τα λόγια να ρίχνω. Κάτσε την κόρη μαζί σου, στα Σουηδέζικα, στα Σουηδέζικα, έλα πάμε στα Σουηδέζικο. Πιάσε. Πάμε.
Πάμε. Την έχεις τις μαγικές και μαγειρεμένες. Ναι. Πάμε. Μαζί. Ξέρεις. Θα προσπαθήσω. Πες εσύ. Νύχτες μαγικές κι ονειρεμένες κι αγάπες Μας παίρνει, δεν ακουγόμαστε από μεγάφωνο, ξεχασμένες στην Αραβία. Σας μιλάω με καημό, με σπαράγμο για τόσες τρέλες που νοσταλεγώ. Αραπίνες, μαύρες ερωτάρες και γλυκές κιθάρες, γλέντι και πιωτό. Αραπίνες, μάτια φλογισμένα και κορμιά πηδήσια κακωμένα. Ταλικέρης. Δεν μας είδε. Κόρη, έχουμε και λαφτάκια. Άντε καλέ, πού είναι τα καπέλα τους. Πήγαινε κυρίαρχος και έπλεψε στα άνθη εκεί, εντάξει, τώρα άραξε, την βρήκε. Ποιον απόλυσε το Γιάννη. Κι εγώ όλο πάτω και φέρ τον εδώ. Να το βάλουμε στη μέση. Την κουβέντα σου την έπιασα ανάποδα. Την κουβέντα σου δηλαδή, όχι τίποτα άλλο. Πιο μακριά. Μικροφωνείς πραγματικά. Ακούγομαι από κανένα μεγάφωνο. Ω, Χριστός και Παναγία. Είναι μεγάλο το αυτό. Αλκιβιάδη, μη στείλεις μια στη Σουηδία, μη στείλεις μια στη Σουηδία. Εγώ Ούλαφ Πάλμεν δεν θέλω να γίνω, γιατί εκείνος έχει κακή τύχη. Τι είπες ρε? Πιάσε. Έλα, πιάσε ένα. Δώστε καμιά ιδέα ρε. Θα σε πάρω να φύγουμε σ' άλλη γη, σ' άλλα μέρη. Μετά. Που κανένα δεν ξέρουμε και κανείς δεν μας ξέρει. Θα σε Πάρω να φύγουμε στην Αθήνα να πάμε, καραμπόλα να παίζουμε. Παίξουμε, ναι. Του το έλεγα όταν παίζαμε καραμπόλα μαζί. και σε νικούσα πάντα. Ναι. Έλα. Δικό σου, λέγε. Να με πιάνεις ρε πούστη. Τέζα όλοι τα και πως θα πάρουμε την πόλη. Τα και τέζα πλά. Έλα, εσύ λέγε, εγώ παίζω. και τέζα όμοι. Έλα ή από κάτω, ο χορός ρε παιδιά, ο χορός ρε παιδιά. Εν χορό που λένε. Μπράτσα, ποντίκια και διαβόλοι. Έλα, λέγε ρε. Θες να τραγουδήσεις, είπες? Ογολάν αγκάκι. Την τελείμ. Καλό. Έλα ρε. Καλά πλάκα, μπορεί να θυμόμαστε τα παλιά, αλλά άμα ήταν εδώ η γυναίκα μου αγόρι. Τι κυνηγητό θα άτρωγα. Σε ένα γυναίκα σου, εντάξει. Εντάξει ρε, δικιά μας είναι. Λοιπόν, λέγε. Γεια σου μικρέ. Δώστε καμιά δεκάδα. Χειροπιαστή, στην Παλάμη. Πιάσ' το αυτό. Μαντουβάλα. Μαντουβάλα, όσο μπορείς. Αγάπη γλυκιά μου, λαχταρώ να έρθεις πάλι κοντά μου. Από τότε που σε χάσα λιώνω το όνομά σου. Πόνο, μαντουβάλα.
Έλα ρε, πιάσε κάτι να. Στο τέλος θα το πιάσω. Έτσι μου. Μπορεί μια αφιέρωση στα κορίτσια. Αγάπαμε, γίνομαι δρόμος να περάσεις. Πάταμε. Τώρα εντάξει, νομίζω εδώ θα την πει. Έχει κι άλλους εδώ πέρα διαβόλους να πούμε. Όπως το πιάνουν έτσι εδώ, έτσι, τώρα καλλιτεχνικά το πιάνουν και έτσι και κάνουν και έτσι. Το χέρι, ξέρεις. Δεν φορούσα να δεις τους φακούς επαφής. Πάμε ρε μαλάκα! Πάμε στην πλάτη ρίχνεις τα βυζιά. Πάει. Και στην πλάτη ρίχνεις τα βυζιά μαλλιά. Φοράς κορδέλα βυσσινιά. Τα κορίτσια σε βλέπουν. Στο στήθος, καλέ μικρά είναι, φυλαχτά. Σε λένε Γιάννη. Το κορίτσι του Μάη. Η καρδιά σου Η αγάπη δεν χωρά. Γιατί σίγουρα δεν είναι για αυτό. Καλά, δεν ξέρεις να το κρατάς όπως τραγουδιστέ. Εσύ θα το Πες μας κρατάς. κανένα τραγουδάκι. Όχι, ευχαριστώ, δεν καπνίζω. Έλα παιδιά, πιάστε κάποιος ένα μικρόφωνο. Αυτό το μικρόφωνο. Εγώ θέλω να πιω κομμάτι μπύρα ρε. Ας την πήρα, φέρ το ποτήρι εδώ πέρα και πίνε. Καήκαμε. Δεν ξέρω παιδιά. Δεν δεχόμαστε παραγγελίες. Η καρέκλα. Γυναίκες θα φύγω, θα κλαίτε. Θα κλαίτε, η ομπρέλα που είναι θα λέτε. Γυναίκες θα φύγω, θα κλαίτε, ο καρεκλάς θα λέει. Να μας κάνει πώς έκανε ο Βίτης. Δεν μπορώ, αυτό δεν μπορώ να το πιάσω. Αυτό είναι το όμως, δεν μπορώ να το πιάσω. Τρέχει πάρα πολύ. Όταν θα φέρω το πλάκι το 99. Θα είναι πολύ πεσμένος. Εδώ δεν ήρθε σήμερα. Άμα τον περιμένεις το 99. Το μικρόφωνο θα το λάσω. Θα το δούμε από τη τηλεόραση το πλάκι του 99. Σίγουρα. Συνοδεύεις, μπορείς. Τι κάνουμε για. Δεν ακούμε από το μεγάφωνο. Κάτω το πράγμα. Τι έγινε Γιώργο μου. Γεια σου. Πάμε και να πουλεί. Δεν ξέρω, δεν τα ξέρω. Α, κάτσε, πιούμε το ποτηράκι, δεν τη βλέπω έτσι. Πραγματικά θέλω να τα αφήσω. Να το βρω. Εσύ συνέχισε. Συνέχισε. Εντάξει. Σήκω λίγο. Και από εδώ, λίγο Γιάννη. Τσουκ. Μπράβο. Καλά ρε, την παράτηση. Όχι ρε, κάπου να πιούμε την κούρτσα μας. Γιάννη, Έχει ρόλο μέσα κάθε πράγμα. Και δεν μας είπε ότι εσύ δεν το από το ταλέντο που είναι το Έλα, Γρηγορή. Ναι, αλλά δεν
Τι δεν φωνάξει εμένα, σύτα το μπουτάκι το διαγένει. Το ξανά το μπουτάκι. Έπιασαν κάτι άλλο. Πάλι εκεί στο πίτσο να ζητήσει. Δεν κάνετε, αυτό φέκα τραγούδια. Εγώ τον άλλον επίτροπο βλέπω μπορεί να βλέπω την παίζει και στο γύρο γύρω, κάνει μια κιθάρα και μια ακορντεόν που κάνει τον κουτσά και τα λοιπά. Ένα βιβλίο τα λένε. Δεν μπορεί να κάνει. Στο Κλάκη δεν μπορούσε να βγει στο Κλάκη. Ο Κλάκης δεν μπορούσε να κάνει τίποτα άλλο. Κατάλαβες. Λοιπόν, ο Κλάκης το γύρισε το εύκολο στην αρχή. Το εύκολο ποιο ήταν. Έλεγε και ένα σκέφτος στο τράκι, στο ανταστού. Έπαιρνε ένα μερικάματο, χοντρό, καλό το τεχνικό. Το γύρισε, έπαιξε δρέση καφεδέτρα και σε αυτό το στέλνο. Δεν δέχεσαι κάτι, τον είχα. Καλώς, έχει κάποιο Αγάπη μου, γιατί είσαι παραπονεμένη? Γιατί δεν προσέχει. Γιατί θέλω να γνωρίσω. Εσύ όταν ποτίζεις τα γένια θα ποτίσεις κανένα ακόμα. Ή τα πηρίζεις ξέρεις μετά. Πες μου ρε, μονάζει για... Μονάζει για... Άμα με έλεγες... Μαζί Γρηγόρια, μαζί. Γιάννη. Είχαμε βγάλει και Ξέρεις τι μου βγαίνει. Ναι, κοιτάξτε, επειδή είχα πάρα πολύ. Τώρα κυνηγάω του κάθε καλυτή. Κώστα! Κώστα, λίγο το καλό διαοπίσου κάτι κάτω. Βάλε τώρα αυτόν να αναφερθεί. Βάλε τον Νίκη να αναφερθεί, δεν αναφερθεί. Χατζησάβα, κάμε το καλώδιο κομματάκι. Το καλώδιο το κάλαμε. Μουτάκι, μουτάκι. Μουτάκι. 15% είναι στα ηλιακά, ποιος πάρει. Από εσάς. Λοιπόν, Έλα, πάρε και αυτό το πράγμα. είχαμε πάει σε μια δεξίωση τελευταία τάξη στην Κοζάνη, είχαν τεταρτοετής φοιτητές σχολής Ευελπίδων. Ήτανε και ο, αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Είχανε δεξίωση εκεί. Οπότε στη δεξίωση, παιδιά, προσέξτε, εδώ έχει μπουφέ. Το σύρ του πάντα έτσι. Σίγμα τελικό. Εδώ έχει μπουφέ και προσέξτε να προλάβουμε να φάμε. Οπότε με το που γίνεται η γνωριμία, πιάνουμε όλοι θέσεις στο τραπέζι, τρώμε. Έκατσα ακριβώς στο κεφαλοτράπεζο στην άκρη, μπουφές τεράστιος. Ναι, έκατσα από την άκρη όπως κάτω το Γιάννης Ορφανός από εκεί, ένα μπουφές τεράστιος ας πούμε. Οπότε ήθελα να τσιμπήσει κάτι κεφτεδάκια τόσα στρογγυλά, τόσα ήταν παιδιά, τόσα, που ήταν στη μέση στο τραπέζι. Ναι. Με οδοντογλυφίδες. Απλώνεται απάνω, πέφτει γρά στο τραπέζι. Χτυπάει τίποτα. Εν τω μεταξύ ήμουν ακριβώς μπροστά στη φάση, το γευτάκι πάνω στο πιάτο. Το παίρνω, το τρώω, με κοιτάει. Διογέννη. Λοιπόν, πολλά φαγών, πολλά ποιών. Ενθάδε εκεί με Διογέννη, στο το λέμε εδώ. Κάτω, την Οδύσσια έκανε, την Οδύσσια. Την Οδύσσια, μετά.
Κάτι ρωτήσει, άρα. Γεια, θα μας κάνει αυτό που έκανε στο Λιζέ. Δεν το ξανακάνω. Έλα, ωραία. Δεν ήταν όλοι. Λείπανε άτομα. Μια φορά. Να περάσουν λίγο μέσα. Κάτι τώρα λίγο, κάτι μας κάνει αυτό και Μας έλεγε παραστατικά συνήθως. Σιγά η ψυχολογία, πέμπτη τάξη. Το οπτικό νεύρο. Ξεκινά από τον εγκέφαλο. Ξεκινά από τον εγκέφαλο και βγαίνει στον αφιλιστροειδή χιτώνα. Εκεί διακλαδίζεται στον αφιλιστρο και έρχονται τα ερεθίσματα που είναι πάνω στα οπτικά νεύρα και μέσω του κεντρικού νεύρου διοχετεύονται στον εγκέφαλο. Έτσι ανταλαμβανόμαστε. Όχι το μάτι μάλλον στο παποκάτω. Πώς εξαπολούσα, πώς φαίνεται το ακόντιο. Κοντάρι, εξαπέλει. Την Οδύσσια. Πώς να μας δείξει πώς πετάει το ακόντιο. Πρόβαλο την αριστερά. Έτεινο τον κορμό πίσω και το χέρι και το εξαπέλιο. Και σε εκείνη τη φάση φώναξε. Ασάτσε ο Γιώργος Μέχαγες. Στον! Παιδιά, αύριο ώρα 9 η ώρα έχουμε εκκλησιασμό. 9 και 20 αναχωρούμε, 9.30 να είστε εδώ. Αυτό υπόθηκε από τον Βρυσίδη. Ανέβα πάλι να βλέπεις. Παιδιά, καλή τρόπο βρίσκεται. Όπως λέμε, ασπιρίνη πάει. Όχι, όπου βρίσκεται είχε μεγάλη πλαγιά, ένας πολύ παραδοτικός. Αλλά μας έρωγε συνέχεια στο διάλειμμα. Τέλειωνε η ώρα, έως έλεγε τα δικά του. Οπότε κάποια μέρα διαβάζει. Κάποια μέρα διάβαζε στα αρχαία η Δίπους Τύραννος. Και ήταν η φάση όπου ο Κρέοντας ο Μάντης, αν θυμάμαι καλά, του είχε πει ότι έχει παντρευτεί τη μητέρα του και ότι πάση περιπτώσει. Ναι, τα ειδipόδια συμπλέγματα. Και έχει συγκιστεί ο ειδίποδας και όπως διαβάζει τώρα στο βιβλίο. Τυφλός τατών τενούν τα τόματι. Και πετάει τα κάτω. Κύριε καθηγητά, λέγε παιδί μου, χτύψε το κουδούνι. Βλάκα, σον, θα περάσει στο γραφείο, στο καλύτερο με έκοψες. Και κλείνει το βιβλίο έτσι και ρώμανα. Για να δεις, ρε. Έλα, 100 άτομα σε παρακαλώ. Πώς είδατε καμιά καρέκλα στην Μια άλλη φάση πάλι με τον Ταμπακάκο. Την οδύσσια. Κάνε την οδύσσια. Όχι, δεν ήταν θέμα ρε. Παιδιά, τον ίσια τι κάναμε. Η φάση ήταν η εξής. Κάντο να τα ακούσουν οι γυναίκες. Τελευταία... Δεν το ξέρω. Θα σας πω μια φάση. Αυτή μου την έχει πει φίλος κολλητός, ο Γιώργος ο Χασάπης, ο οποίος τώρα πρέπει να είναι στην Κίνα. Λοιπόν, αυτός είχε ρε παιδιά στον Ταμπακάκο και πάντα το έκανε κατά κάνω ο Γιώργος ο Χασάπης. Στην Κίνα, είναι μπαρκαρισμένος. Πήγαινε αργά. Εν τω μεταξύ του είχε σπάσει και το τσαμπουκά του Ταμπακάκου και δεν μπορούσε να του χωθεί άσχημα.
Οπότε απήγγειλε ο Ταμπακάκος στα δικά του, 9 παρατέταρτο, τρακ, τρακ η πόρτα. Εμπρός. Έπαιρνε ο Χασάπης, βόλτα τώρα να βρει. Δεν έχει, βασικά αυτό το κωμικό είναι στη φάση ότι εξοργιζόταν ο Ταμπακάκος. Έκανε βόλτα να βρει χαρτομάντιλο για να σκουπίσει στο κάθισμα. Όχι, τάξη την περίπτωση Χασάπη. Έκανε χαρτομάντιλο, έκανε μάντιλο. Τελείωνε, παιδί μου. Μα κύριε καθηγητά, λέει το κάθισμα. Καθάρισέ το και κάθισε, με διέκοψες. Μάλιστα κύριε καθηγητά. Καθαρίζω το κάθισμα, την καρέκλα, Ταμπακάκος, βόλτες. Κάθε μέρα. Καθόταν